φοράτε αλληλούς σόβρακα και να κάνετε τους μπάγκες, ενώ σας έχουμε καταγαμίσει με τον ίδιο τρόπο, να το ξέρετε, πληρώνετε. Μεγάλος διαγωνισμός ο ΠΑΠ, Λότα Εμπειρίες. Μία φορά κληρώνεσαι, 10 χρόνια ταξιδεύεις. Λεζάντα είσαστε μέχρι να παίξετε με τον Ολυμπιακό. Μετά μπαίνει η ουρά στα σκέλη. Έχουμε φίλες στη γραμμή. Για πάμε και μην καλυτερεί και πάμε. Και τα λέμε σιγά σιγά. Έλα φίλε. Κούλα, η κούλα. Η κούλα. Με τα δύο. Η κούλα είναι. Τέλος πάντων. Μιλάτε, δηλαδή να το είχαμε και ελεύθερο, αλλά για να αποφύγουμε κάτι μαλάκι. Τέλος πάντων, ήταν μια